Από το φούρνο. Μόνο το ένα. Μόνο το ένα παίζει, Ας τα βάλουμε αυτό εδώ. Καλησπέρα λοιπόν και από εμάς, όσο ετοιμάζουμε εδώ τα μικρόφωνά μας. Ήθελα να μοιραστώ ένα στιγμιότυπο που ζήσαμε ένα λεπτό πριν ανεβούμε στη σκηνή. Μία ομάδα από πιτσιρικάδες πλησίασαν τον Γιάννη για να βγουν μία φωτογραφία μαζί. Και ο Γιάννης γυρνάει και λέει, αυτή είναι η δύναμή μας. Και ήθελε να έρθουν και τα παιδιά μαζί μας στη σκηνή. Ναι, να έρθουνε. Νομίζω ότι είναι ενδεικτικό της προσωπικότητάς του, όπως επίσης το ότι μίλησε και για τους υπόλοιπους κτηνοτρόφους που κάνουν αξιόλογη δουλειά και ότι δεν θέλει να πάρει πάνω του όλα τα φώτα, αλλά νομίζω ότι παρόλα αυτά για πολλούς ανθρώπους είναι σύμβολο και ότι είναι πολύ σημαντικά όλα αυτά που έχει να μας πει εκ μέρους των υπόλοιπων κτηνοτρόφων απόψε εδώ. Λοιπόν, πάρτε τις θέσεις σας, βολευτείτε. Ελάτε παιδιά στη σκηνή. Ήρθε και η δύναμη. Κωνσταντίνος Μανώλης Δημήτρης. Καθίστε παιδιά μαζί μας. Σταθείτε μάλλον μαζί μας. Όχι τα Εντάξει, στην παρέα μας. Λοιπόν, Γιάννη, θα ήθελα πρώτα απ' όλα να σε παρακαλέσω όσο μπορείς να μας μεταφέρεις αυτή τη στιγμή, να φανταστούμε αν ήμασταν πάνω στο μητάτο σου τέτοια ώρα σήμερα, τι θα βλέπαμε, τι θα μυρίζαμε, τι θα ακούγαμε γύρω μας. Καταρχήν, Λίγο πιο κοντά. Καταρχήν θέλω... Εδώ πέρα. Καταρχήν θέλω εγώ να ευχαριστήσω όλους τους φίλους και τις φίλες που ήρθαν σήμερα. Σας ευχαριστώ προσωπικά όλους σας. Τον Ορειβατικό Σύλλογο Γανίων και τον Άρκαδο Δρακάκη. Σας ευχαριστώ. Αυτά. Και θα σας πω τώρα... Κατέβασε το μικρόφωνο. Ναι, μου κάνετε μια ερώτηση. Τι θα ακούγαμε, τι θα βλέπαμε αυτή τη στιγμή. Να νιώσουμε λιγάκι από εδώ που είμαστε μέσα στην πόλη, πώς θα ήταν αν ήμασταν πάνω στα δικά σου τα μέρη τώρα. Θα ακούγαμε καταρχήν μόνο σκλαβιέρια, άρωμα από τα βότανα, θα βλέπαμε τους αετούς και τα γεράκια. Εννοείται. Και την ώρα που χαράζει τέτοια ώρα, που είναι το κάτι άλλο, που πέφτει ο ήλιος και φαίνονται οι βουνοκορφές. Φανταστείτε, είναι 56 κορφές άνω το 2.000 υψόμετρο. Και φαίνονται δηλαδή και οι 56 κορφές από εκείνο το σημείο. Στο συγκεκριμένο σημείο που είναι το μητάτο, το συγκεκριμένο που είμαι εγώ, είναι στα 1.800 μέτρα και έχω κορφές την Πετραδέ που είναι άνω το 2.000 υψόμετρο, φαίνεται η Μελνταού, μια κορφή, δηλαδή άμα κοιτάξω νότια, φαίνεται όλη η κορυφογραμμή που είμαστε εμείς της επαρχίας Φακίων. Πόσα χρόνια ανεβαίνεις, Γιάννη, εκεί πάνω? Εγώ φέτος έκλεισα 40 χρόνια. Είμαι γεννηθής του 1977 και με ανέβασε πρώτη φορά ο πατέρας μου με ένα γαϊδουράκι. Ήμουν στην ηλικία λίγο πιο μικρότερο από το πύρο μας και με ανέβασε και πήγαμε και πήραμε το τυρί. Ήμουν 7 χρονών. Από το 1984 ανέβηκα πρώτη φορά. Τι θυμάσαι περισσότερο από αυτή την πρώτη ανάβαση? Σαν παιδί, τα καλοκαίρια, στις αρχές του καλοκαιριού, τέλος του Μάη, αναλόγως η χρονιά αν έχει χιόνια, φεύγανε όλοι οι άντρες, η αδερφοσύνη, όλο το αντρολάσι και φεύγανε στα Λευκά Όρη. Γενικά και από το Λευκό Ωραίο και το Ψιλορίτης και από τα Λασιφιώτικα.
όλοι οι κτηνοτρόφοι μόλις γιώσουν τα χιόνια ανεβαίνουμε στις μαδάρες. Τότε πάντα έκλαιγα και ήθελα να ανεβώ στη μαδάρα, ακούγα μαδάρα, αλλά με πέρα, ήμουν μικρός. Τόσο που γίνηκα 6-7 χρονών, όλα τα παιδιά, όλοι και πέρασα αυτή την ηλικία, πάμε όλα τα αγόρια στα μητάτα για να βοηθήσουμε την οικογένειά μας. Και τι σημαίνει, μάλλον τι σημαίνει τότε, τι σημαίνει σήμερα μια τυπική ημέρα στο Μητάτο, πότε ξεκινάει, τι δραστηριότητες περιλαμβάνει? Οι δραστηριότητες στο Μητάτο, να πω ένα Μητάτο για να λειτουργήσει, θέλει περίπου 5 αναλόγως η οικογένεια, πόσο δύναμη έχει, πόσο αδερφοσύνη είναι, το ξάδερφα και όλα αυτά. Είναι 5 με 6 άτομα για να λειτουργήσει, γιατί ο καθένας έχει το δικό του πόστο. Άλλος θα τυροκομά, άλλος θα είναι στα στήρα, άλλος θα είναι στα οζά. Εμείς εδώ οι τσιρικάδες που ήμουν εγώ μικρός, ήμουν ο αγκαριομάχος, έβαζα τις φωτιές. Κουβαλούσαμε νερό, τα πρόβατα να τα φέρουμε από την κούρτα να τα αρμέξουν οι μεγαλύτεροι, η οικογένειά μας. Από τα 5 λοιπόν αυτά άτομα που περιγράφεις της λειτουργίας της αρχικής, εσύ βρέθηκες για πολλά χρόνια να το λειτουργείς το Μητάτο μόνος σου, σωστά? Ναι. Πώς είναι εφικτό αυτό? Μόνος σου δύσκολα είναι, αλλά πριν λίγα χρόνια είχα περισσότερες αντοχές και δυνάμεις. Κάθε φορά για να λειτουργήσει ένα Μητάτο, γιατί οι εκτάσεις είναι πολύ μεγάλες, πρέπει να σηκωθώ το πρωί 5 η ώρα. Να πάω στις κορυφογραμμές περίπου 1 ώρα, 1,5 ώρα που είναι τα πρόβατα, να τα κατεβάσω στο Μητάτο, να τα φέρω, να τα κουρτίσω, να αρμέξω, να τυροκομίσω, συγχρόνως να πάω και κάτι. Ύστερα πάλι πρέπει πάλι το ίδιο να ξαναβρω πάλι τα πρόβατά μου, να τα ξαναφέρω στο Μητάτο να τα αρμέξω. Είναι δύσκολο με ένα άτομο. Και πέρα από το ότι όλο αυτό που περιγράφεις είναι πάρα πολύ δουλειά, φαντάζομαι ότι το κάνει ακόμα πιο ιδιαίτερο το γεγονός ότι εκεί πάνω είσαι μόνος σου, η μοναξιά δηλαδή η ανθρώπινη που νιώθεις όταν είσαι πάνω σε ένα βουνό χωρίς κανέναν άλλον, σωστά? Ναι, θέλω να πω ότι τα ενεργά Μητάτα τώρα αυτή τη στιγμή της Ανώπολης, θα τα πω ένα-ένα. Όπως θες. Θα ξεκινήσω από τον ποταμό, είναι του Μαλεφού, του Μανώλη, του Γεωργίε, του Αντώνη που είναι στους Κούμους. Στην Πετραδέ είναι της οικογένειας Κοπασάκη, της οικογένειας Ορφανουδάκη, στην Πετραδέ, του Παυλή του Κρυαρά στα Κλεισίδια, στο Κατσιβέλι είναι το Κοπάσιδο, της οικογένειας Κοπασάκη, ο Σταύρος ο Κρυαράς, με την οικογένεια του είναι στη Λιβάδα, ο Γιώργης ο Κρυαράς είναι στο Πύργο και το δικό μας είναι στο Πυρού. Είναι 8 Μητάτα ενεργά αυτή τη στιγμή. Είναι πολύ περισσότερα, κάποια άλλα έχουν εγκρεμιστεί, δεν λειτουργούν και σιγά σιγά καταλήγουμε κάθε χρόνο. Ναι, σίγουρα είναι πολύ δύσκολο και είναι λογικό ότι πολλοί άνθρωποι το εγκαταλείπουν. Ταυτόχρονα βέβαια υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι που εμπνέονται από αυτό που κάνεις και από αυτό που πρεσβεύεις και οι οποίοι φαντάζομαι μπαίνουν στη διαδικασία να σε επισκεφτούν ή να εξερευνήσουν γενικότερα τη Μαδάρα, σωστά? Έρχεται πολλοί κόσμος, πολύ ενδιαφέρον και εγώ αυτό που έχω παρατηρήσει τα τελευταία χρόνια μετά τον κορονοϊό, είδα πολύ κόσμο που αγάπησε τη φύση. Η θάλασσα ήταν αυτό, ή βουνό, ήρθε πιο κοντά στη φύση. Άνθρωποι που τώρα μια φορά και ύστερα τους κίνησε η περιέργεια ή το ενδιαφέρον, μάλλον, γιατί φανταστείτε τόσες βουνοκορφές, για να ανέβει σε μια βουνοκορφή θέλει δύναμη. Έχουμε εντυπωσιακά φαράγγια ο τόπος μας, εκτός αυτό και τα βότανα που έχει ο τόπος αυτός. Και για να μην γίνω παραξηγήσιμος από φίλους, συνάδελφους, κτηνοτρόφους, έτσι είναι όλη η Κρήτη. Και Ελασσίδη, τυχαίνει να είμαι από τα Σφακιά και είναι ο τόπος μου. Δεν έχουμε πράγμα να μοιράσουμε σε συναδέλφους, ούτε με τον Ψιλορίτη, ούτε με Λασιθιώτικα, ούτε με κανένα. Είναι πολύ ωραίο αυτό που λες. Τα βουνά έχουν σίγουρα την ομορφιά τους και αυτό είναι το βασικό στοιχείο, αλλά ταυτόχρονα έχουν και τους κινδύνους τους. Θα ήθελα να σε ρωτήσω ποια είναι κάποια στιγμή κινδύνου που βίωσες εσύ ο ίδιος
Και τι έχεις να συμβουλέψεις σε ανθρώπους που βγαίνουν να εξερευνήσουν το βουνό? Η φύση θέλει σεβασμό. Για να σε σεβαστεί η φύση πρέπει πρώτα να τη σεβαστείς. Παρόλο να προσέχουμε. Αυτό που θέλω να πω στον κόσμο που τυχαίνει ειδά τις τελευταίες μέρες, ειδικά στους καλοκαιρινούς μήνες, να μην πηγαίνουν μόνοι τους. Γιατί εκεί έχουμε πολλά χαράκια. Οι δρόμοι δεν έχουμε καταρχήν πολλές πηγές νερού. Είναι λιγοστές. Έχουμε λιγοστές θέρμες. Εγώ θα τους συμβούλευα τους φίλους και τις φίλες. Έχουμε υπέροχους ορειβατικούς συλλόγους. Έχουμε ένα υπέροχο ορειβατικό σύλλογο και τους ευχαριστώ γιατί κάθε φορά περνούν και μας λένε μια καλημέρα εμάς τους κτηνοτρόφους. Γεια σου Αντώνη. Δύναμη. Και να πάνε να γραφτούν γιατί είναι διαφορετικά να πας σε ένα βουνό, να μην ξέρεις την ονομασία, την ιστορία, μπορεί να δεις ένα μετά το κατηλημένο, δηλαδή να πάει αυτό το παιδί, θα δει ένα χάλασμα, γι' αυτό το θέλω πατέρα δίπλα μου, γιατί αυτοί μας δίνουν τη δύναμη, είναι η συνέχεια μας, εσώστε. Ένα χάλασμα, τουλάχιστον να έχουν μια εικόνα, ο Ορειβατικός Σύλλογος θα το πει, αυτό ήταν του τάδε το μητάτο, η τάδε οικογένεια, της ονομασίας στο βουνό, και είναι διαφορετικά, είναι μια παρέα, θα περάσουν δυο με αυτά. Και αλλιώς είναι να πάει ο καθένας μας μόνος του, να μην ξέρει. Είναι σαν να πάω κι εγώ στη Βόρεια Ελλάδα, δεν ξέρω. Ή να πάω στο Ψηλόνι που δεν έχω πάει, έχω πολλούς φίλους που με έχουν καλέσει, αλλά δεν έχει τύχει να πάω. Για τη δικιά μου την εμπειρία θα συμφωνήσω απόλυτα. Ο τόπος είναι οι άνθρωποι που σου το μαθαίνουν. Ναι, και πρέπει να προσέχεις, πρέπει να σεβαστείς τη φύση. Δεν μπορεί να πεις, έχουμε πολλά φαράγγια. Υπάρχουν τόσο ωραία μέρη, μπορείτε να πάτε στο Y4. Θα τα δείτε όλα. Τώρα να μπείτε σε ένα φαράγγι μέσα σε ένα γκρεμό, να δείξεις τη δύναμή σου, ότι να βγάλεις μια φωτογραφία ότι εγώ κατάφερα και πέρασα. Έχουμε τον κλάδο, είναι πολύ δύσκολο φαράγγι. Εγώ δεν θα περνούσα ποτέ, δεν μπορώ να πω. Και χθες αυτό θα στεναχωρήσω την οικογένειά μου και θα φέρω και ανθρώπους σε κίνδυνο το κρατικό να έρθουν να σε ψάχνουν, και αυτοί έχουν οικογένεια. Οπότε κάποια φαράγγια, τρυπητές, κλάδους, όλα αυτά, κάποιοι άνθρωποι να μην μπαίνετε. Αυτή είναι η συμβουλή μου. Τώρα από εκεί πέρα έχουμε ωραία μέρη να δείξουμε. Και υπάρχει και θέλω να πω, είναι εδώ πέρα ένας φίλος μου, να με επιτρέψουν και άλλοι συνοδοί βουνό, είναι ο Ευτύχης ο Νανάκης, που κάνουν υπέροχες διαδρομές σε πολλά μέρη, σε ωραία φαράγγια, σε βουνοκορφές. Και έχουν μια εμπειρία, δηλαδή στο Σακίδιο σου για ένα παράδειγμα θα σας πω. Εγώ είμαι αλλεργικός στη μέλισσα. Ο συνοδός θα σου πει, φίλε μου, αν είσαι αλλεργικός, βάλε μια σύριγγα, πάρε το φάρμακο αυτό, που αν σας τσιμπήσει στο βουνό, γιατί έχουμε το βόταν τη μαλωτήρα αυτή τη στιγμή και αθίζει. Και μάνι σου αποφεύγεις ένα κίνδυνο που μπορεί να πας και στιγμή να σας τσιμπήσει να πεθάνεις. Εμένα για παράδειγμα με τσιμπήσει, είναι βαριά η μορφή. Ναι, είναι σημαντικό να υπάρχει βοήθεια. Τώρα που λες για τη μαλωτήρα, φέτος πώς πάνε τα βότανα με την έλλειψη τροφών? Με την έλλειψη. Το βότανο εκεί πάνω στα Λευκά Όρη πάντα βγαίνει η μαλωτήρα, την προσέχουμε, την εκλαδεύουμε, δεν την ξεπατώνουμε. Δεν μας έκαμε νερά, έτρεξε σε όλη την πόλη η Κρήτη, έτυχε και ήμουν και απάνω εκείνες τις μέρες που έβρεχε. Δεν μας έτρεξε, ύστερα μας έκαμε φοβερούς νοφιάδες και μας την έκαψε. Μαζέψαμε λίγοι ελάχιστοι για το σπίτι μας όλα αυτά. Τα παλικάρια εδώ αν ανέβουν μια μέρα στο μητάτο σου, τι εμπειρία τους επιφυλάσσεις, τι θα κάνουν? Αυτά έχω και θέλω να ευχαριστήσω δύο οικογένειες που έχουν έρθει. Ευχαριστώ Αντώνη. Και έχουν φέρει τα μικρά τους παιδιά στο μητάτο και τις έχω δώσει ένα πρόβατο πρώτη φορά επαφή. Έχετε πρόβατα? Ναι, αυτό θέλω. Τα κοπέλια δεν είναι ούτε κτηνοτρόφοι και όλα αυτά, αλλά αυτά θέλω να έρθουν, να πιάσουν ένα πρόβατο. Αυτό έχω κάνει. Και τα μέσα μαζικής, αυτά που έχω που βγάζω βιντεάκια και όλα αυτά, δείχνω στο παιδί να πιάσει ένα πρόβατο, να πιάσει μια γουσταρέα, να μυρίσει και μπορεί να συμπαθεί, να μην το πιάσει, αλλά θα έρθει η επαφή. Και θα του δώσω εντολές να πυροκομίσει. Αυτό μου δίνει μεγάλη δύναμη, γιατί ξέρετε τι, κάποια στιγμή και εγώ θα φύγω και πάλι.
τουλάχιστον εκείνο το παιδί θα του δώσω ένα πρόβατο και θα τηροκομίσει με τις εντολές μου αυτά που ξέρω σωστά. Θα έχει αναμνήσεις που θα ξαναπεράσει, θα πει εκεί πέρα κάποια στιγμή ήταν ενεργό και είχε ένα ποτήρι γάλα. Αυτό είναι πολύ σημαντικό για μένα. Αυτό νομίζω είναι τεράστια εμπειρία για όλους και αποκτά ακόμα μεγαλύτερη αξία όσο περνάνε τα χρόνια και είναι πιο δύσκολο να συμβεί από μόνο του. Έτσι είναι. Και θα ήθελα να πω στον κόσμο, τα μικάτα είναι ο πολιτισμό μας, αυτά που τα χαλάσματα που βλέπει ο κόσμος. Μου λέει πολλοί κόσμος πώς μπορείς, φίλε μου, το 2024 να ζεις σε σπηλιές και εμάς είναι τα σπίτια μας. Είμαστε πολύ περήφανοι όλοι οι κτηνοτρόφοι για αυτά τα σπίτια, γιατί αυτά τα σπίτια με πολύ και εκείνη τα χρόνια, με πολύ κόπο, πολλά ειστερήματα του γονιό μας, του προπάτου μας, σπουδάσανε τα παιδιά των και τα κάμανε και πολιτικούς και γιατρούς, τα κάμανε επιστήμονες, εκπαιδευτικούς, είναι σωστοί επιχειρηματίες, δεν θέλω να λέω ούτε ονόματα ένα-ένα. Και γιατί έχουμε μια εικόνα και καλά ότι εμείς οι κτηνοτρόφοι δεν είμαστε ευαίσθητοι ανθρώποι και μας έχουν παρεξηγήσει ίσως. Είμαστε ντραπούκοι, δεν είμαστε. Νομίζω αυτό είναι μεγάλη και άδικη παρεξήγηση, γιατί όντως θέλει μεγάλο σθένος για να κάνεις αυτή τη δουλειά. Πώς νιώθεις για όλο τον κόσμο που σε παρακολουθεί μέσα από τα κοινωνικά δίκτυα, που περιμένει να δει το live, που θα εκδηλώσει ότι του αρέσουν όλα αυτά που κάνεις? Ναι, θα ήθελα να πω ότι περίπου 20 χρόνια έκανα ένα κανάλι μέσω ένα ντοκιμαντέρ που είχε γυριστεί παλιότερα, το πάνω από τα σύννεφα. Μέσα σε αυτό έφτιασα το YouTube, έφτιαξα ένα Facebook, έφτιαξα ένα Instagram και τώρα τελευταία στα 2 χρόνια ένα TikTok. Με αυτό όλες μου τις αναρτήσεις, πολύ ελάχιστες αναρτήσεις ήταν κάποιες προσωπικές μου στιγμές με κάποιους φίλους μου και κάποιες φωτογραφίες. Το περισσότερο ήταν να αναδείξουμε τον όμορφο τόπο του τόπου μας και πάλι για να μην παρεξηγηθώ, τυχαίνει να είμαι από εκεί πέρα. Και έχουμε ένα όμορφο τόπο. Και σιγά σιγά τα βιντεάκια κοίταζα να γνωρίσει ο κόσμος, δηλαδή να γνωρίσει τι είναι το Μικάτο. Δεν ήξερε πολλοί κόσμος στην αρχή τι είναι το Μικάτο. Δεν ήξερε το πολιτισμό μας, δηλαδή τη ζωή μας. Και αναρωτιόταν ο κόσμος, γιατί ανεβαίνετε εκεί πάνω, γιατί μένετε εκεί πέρα, τι να κάνω. Σιγά σιγά μας εγνώρισε ο κόσμος με πολύ ενδιαφέρον. Σιγά σιγά το προφίλ Λευκά Όρη το αγάπησε ο κόσμος, πάντα με σεβασμό, ακόμα και στα live μας, πάντα με σεβασμό σεβόμαστε όλους αυτούς που μας παρακολουθούν και σιγά σιγά τους ενδιαφέρει να μάθουν και να επισκεφτούν τα Λευκά Όρη. Και φαντάζομαι ότι εκτός από τη γνώση που παίρνουν, δημιουργείται και μια κοινότητα από ανθρώπους που συμμερίζονται τις ίδιες αξίες, σωστά? Ναι, και εκτός αυτό, εμένα πολλές φορές να σου πω, σαν άνθρωπος νιώθω και εγώ, γιατί τα περισσότερα παιδιά είναι κάποια παιδιά εδώ πέρα που τα βλέπω σήμερα πρώτη φορά και με αυτούς συζητάμε περίπου 2,5 χρόνια, είναι στην παρέα μου. Τους βλέπω φίλους μου και θέλω να πω ότι δεν το χρησιμοποιώ για αυτοπροβολή και πολλές φορές τα παιδιά όλοι αυτοί που μου τη δύναμη μου έχει δώσει ο κόσμος, όποτε έβλεπε ότι το προφίλ των Λευκών Ωραίων ότι υπήρχε μια ανάγκη να βοηθήσει μια οικογένεια για όποιοι ήταν άρρωστοι, ήταν δίπλα τα Λευκά Όρη. Ο λαός του κόσμου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ γιατί 2-3 φορές που χρειαστήκαμε αυτά τα παιδιά ήταν δίπλα στην αρρώστια, στο πρόβλημα της οικογένειας. Θα σας ευχαριστώ πάλι άλλη μια φορά. Ωραία.
Πριν να ολοκληρώσουμε τη συζήτησή μας πάνω στη σκηνή που μετά εννοείται θα συνεχιστεί η συζήτηση με όλους τους φίλους που είναι εδώ πέρα στο χώρο, σκέφτομαι ότι αφού τα ανεβάσαμε τα παλικάρια, να τους απευθύνουμε την ερώτηση τι σημαίνει, παιδιά, για σας ο Γιάννης, πώς τον βλέπετε. Είναι ένα παράδειγμα για μας. Βλέπουμε συνέχεια τα βιντεάκια του, τον παρακολουθούμε, καλά, όλα. Μας αρέσει αυτό που κάνει, τον υποστηρίζουμε, τα πάντα. Εμένα σημαίνει ένα παράδειγμα, μ' αρέσει εκεί πάνω ο τόπος, μ' αρέσουν και τα ζώα, τα ακρόβατα και γενικά μ' αρέσει εμένα το βουνό. Αυτό. Μια από τα ίδια κι εγώ. Μ' αρέσουν όλα αυτά που είπαν οι δύο φίλοι μου. Παίρνετε καθημερινά. Ναι. Και 2 και 3 φορές. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε, παιδιά. Θα περνάτε όμορφα και κάποια στιγμή θα ανεβούμε και πίσω πάνω. Αυτή είναι η δύναμή μας. Αυτά τα παιδιά είναι. Ωραία. Να κλείσουμε με 2 λόγια για τη Μαδάρα. Ό,τι θέλω. Έχουμε ώρες να πούμε, πατέρα. Θέλω να πω ένα για τον Άρκανο. Θέλω να πω και τον Εργατικό Σύλλογο Χανίων να τον υποστηρίξετε, γιατί παίρνει τον κόσμο στη Μαδάρα και γνωρίζουν τις κορτές, γνωρίζουν τα φαράγγια, γνωρίζουν αυτό το ωραίο πράγμα. Σας ευχαριστούμε να τους υποστηρίξετε, τον Εργατικό Σύλλογο Χανίων. Θέλω να υποστηρίξετε, αν μπορείτε, τον Άρκαλο. Θέλω να ανεβεί ο Αντώνης ο Πρωτοπαπαδάκης. Αντώνη! Τον Αντώνη θέλω. Η Κατερίνα Δρακάκη, ένα μέλος του Ακάλου. Έχει φέρει πολύ κόσμο στα χωριά μας. Διαοργανώνουν κάθε χρόνο ένα τρέξιμο που ξεκινούν από το Λουτρό, το 0 υψόμετρο και πηγαίνουν Πάχνες που συμμετέχει και τερματίζουν στο άγαλμα του Δασκαλογιάννη. 0 υψόμετρο και πηγαίνουν Πάχνες που συμμετέχει και τερματίζουν στο άγαλμα του Δασκαλογιάννη. Και θέλουμε, δεν ξέρω, για αυτό το γραμμάτων, αν θέλετε, βοηθήστε τους, γιατί είναι αμαρτία, είναι πολύ δύσκολα σήμερα να έρχονται εκεί πάνω και μας βοηθούν και εμάς τους κτηνοτρόφους, ανά πάσα ώρα και στιγμή μας φέρνουν τρόφιμα, παίρνουν τηλέφωνο, όχι μόνο εμένα, και τους υπόλοιπους κτηνοτρόφους, αν θέλετε πράγμα, ο Άρκαλος είναι πάντα δίπλα. Ωραία, πολύ σημαντικό που το πέρασαμε και αυτό το μήνυμα τότε. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Γιάννη. Κλείνοντας, εγώ σας ευχαριστώ, είναι τιμή μου και δεν θέλω να παραξηγηθώ από τους συναδέλφους μου κτηνοτρόφους. Είναι τιμή μου που είμαι κτηνοτρόφος. Προσπαθώ να είμαι κτηνοτρόφος, δεν είμαι καλά. Θα ήθελα να κλείσω και να ευχαριστήσω το χωριανάκι μου, τη Γεωργία Ζαχαριά. Της λέω, Γεωργία, θέλω να πω στον κόσμο αυτό θα σας πανεβώ, αν μπορέσω να πω, μια μαντινάδα. Κατέει η Γεωργία γιατί είχαν και αυτή μητάτο, είναι το μητάτο στο Πλακοσέλι, της οικογένειας Ζαχαριάς, πολλοί που έχετε ανέβει. Αντώνη, αυτή η Γεωργία είναι το μητάτο στο Πλακοσέλι. Και της είπα, Γεωργία, γράψε μου 2 μαντινάδες να τις πω. Απλώς το θυμητικό μου δεν είναι τόσο καλό. Δεν το έχουμε τις μαντινάδες και τις έγραψα. Και θέλω και την ευχαριστώ. Και θέλω να... Αυτά που βγάζω μέσα από την ψυχή, δηλαδή από μέσα μου κατέει, και θέλω να τις πω στον κόσμο. Αφιερωμένες. Ακούγομαι. Ανοπολίτικες κορφές και σούλες στις Μαδάρες έχει απαιτούν οι αετοί μέσα στις κατσιφάρες. Εκεί με πάει ο λογισμός, εκεί χτυπάει η καρδιά μου, στους τόπους που προσπάθησα τα πατρογονικά μου. Και αν είχα μόνο μια ευχή, ήθελα να ζητήσω την τελευταία μου ζωή και να κρατήσω.
Μπράβο! Μπράβο! Ευχαριστώ πολύ όλους σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε την Σαβέλα Ζαμετάκη και τον Γιάννη Παπασιφάκη, το θερμό χειροκρότημά σας για αυτή τη συνέντευξη, για αυτό που παρακολουθήσαμε, και θα καλέσω τους ριζίτες, το Παραδοσιακό Σύλλογο Σελήνου. Μια ματινάδα τελική, τελειωτική, συγγνώμη για την παρεμβολή, αλλά είμαστε λίγο ζωηροί εμείς. Λοιπόν, ο ρηβατικός σαν περπατεί του Παπασίφη τη γορφή, ο Παπασίφης απαντά, ελάτε για μια σιγουριά. Να είστε καλά, ευχαριστούμε. Λοιπόν, οι ριζίτες μας, ο Παραδοσιακός Σύλλογος Σελήνου, να στείτε προς τα εδώ, να σας ακούσουμε έτσι δυνατά και ωραία. Μα ελάτε λίγο σβέτα, αναδρανιστά. Καλώς ορίσατε. Γεια σας. Είναι στην περιοχή μας σήμερα δύσκολα τα πράγματα, αλλά είμαι πάνω στη σκηνή. Ελάτε. Παρακαλώ τον πολίτη μας, πάνω ή κάτω. Εδώ, οι ριζίτες. Όχι, παρακαλώ ανεβείτε πάνω στη σκηνή. Χωράτε. Ανεβείτε πάνω στη σκηνή για να φαίνεστε καλύτερα τον κόσμο και για να ακούγεστε πιο δυνατά. Είσαστε όλοι γεροί, άπρεποι και δυνατοί, αλλά χωρέσετε. Μικρή είναι η σκηνή, να τους χωράει τους καλούς όλους. Το κατάλαβα. Κάτι που θυμίζει, Καλά. Μπράβο σου πάντως, γιατί μπορείς και κάλυψες όλο το live. Μπράβο. Λοιπόν, πάω, χαιρετώ. Θα τα πούμε, εντάξει. Άκουσα πολύ ωραία τα προφίλ του Γιάννη. Πολύ ωραία τα Έλα και εσύ. Σήμερα ξεκινήσατε. Ναι, ωραία. Καλά να πάνε όλα. Και τα κόσμο να ακούει, να μαθαίνει. Καλά είναι. Τα παλεύαμε όλα. Δώστε συγχαρητήρια. Και τα σεληνιώτικα νέα. Σας ευχαριστούμε όλους που κάνετε πραγματικότητα αυτή την εκδήλωση για τα παιδιά. Ένα ωραίο ραντεβού είναι εδώ στο πρώτο γυμνάσιο τα τελευταία χρόνια. Πείτε το στους φίλους σας, πείτε το στους γνωστούς σας, να περιηγηθείτε στα περίπτερα και βέβαια να συμμετέχετε σε όλες αυτές τις πολύ όμορφες εκδηλώσεις. Πάντα μαθαίνουμε πράγματα από τους ανθρώπους που φιλοξενούνται στο φεστιβάλ Kiss. Είστε έτοιμοι, παρακαλώ. Είμαστε έτοιμοι. Είχε 500, 600, 700. Είχαμε. Μιλάτε. Εκπρόσωπο της περιφέρειας, κύριοι δήμαρχοι, αγαπητοί φίλοι, χρόνια πολλά. Όπως λέγαμε παλιά σε γιορτές. Στο ορτζίτικο τραγούδι που θα ακολουθήσει δοξάζεται η ευλογημένη γη, η κρητική γη, και αλληγορικά το τραπέζι του γλεντιστή, όπως το έχουμε γνωρίσει στα δικά μας συμπόσια της Δυτικής Κρήτης. Έμανε μπαστό ο περβό μane βαστό περβόλημα.
μας, να